Το κεσεδάκι με το γιαούρτι που αγοράζετε κάθε πρωί από τον Σκλαβενίτη ή τον Άννα Β. Βασιλόπουλο δεν είναι αυτό που νομίζετε. Σε μια χώρα κυριολεκτικά παγκοσμίως διάσημη για την εφεύρεση του καλύτερου γιαουρτιού στον πλανήτη, πέφτουμε θύματα απάτης. Αυτό το υγιεινό πρωινό που ταΐζετε την οικογένειά σας μπορεί να περιέχει περισσότερη ραφιναρισμένη ζάχαρη από ένα κρουασάν σοκολάτας από τον φούρνο της γειτονιάς σας, να είναι γεμάτο με τεχνητά γλυκαντικά και να έχει λίστες συστατικών τόσο μεγάλες όσο ένα βιβλίο χημείας. Πέρασα εβδομάδες περπατώντας τους διαδρόμους των ελληνικών σούπερ μάρκετ, ελέγχοντας ετικέτες, συγκρίνοντας διατροφικά δεδομένα και διαβάζοντας ανεξάρτητες εργαστηριακές δοκιμές και εκθέσεις από τις Ευρωπαϊκές Αρχές Ασφάλειας Τροφίμων. Αυτό που βρήκα θα αλλάξει οριστικά τον τρόπο που κοιτάτε τα ψυγεία των γαλακτοκομικών. Σήμερα αποκαλύπτουμε ποιες 5 διάσημες μάρκες και σειρές προϊόντων πρέπει να βγάλετε αμέσως από το καρότσι σας και ποιες 3 αυθεντικές ελληνικές επιλογές μπορείτε να κρατήσετε με απόλυτα καθαρή συνείδηση. Ας ξεκινήσουμε. Μάρκα 1. Danone. Activia. Η ψευδαίσθηση των προβιωτικών. Η πρώτη μάρκα είναι η Danone Activia. Κυριαρχεί στα ράφια του Σκλαβενίτη. Οι διάσημες διαφημίσεις, η πράσινη συσκευασία, η μεγάλη υπόσχεση για εντερική ομαλότητα. Το Activia δεν προωθείται απλώς ως γιαούρτι. Πωλείται ως ένα καθημερινό ιατρικό σύστημα για το έντερό σας. Κρίμα που αυτή η μέθοδος έχει μερικά τεράστια, έντονα συγκεκαλυμμένα προβλήματα. Πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρετε. Σύμφωνα με την αυστηρή ευρωπαϊκή και ελληνική νομοθεσία, το γιαούρτι είναι αυστηρά γάλα που έχει υποστεί ζύμωση με 2 συγκεκριμένα στελέχη βακτηρίων, Streptococcus thermophilus και Lactobacillus bulgaricus. Το Activia περιέχει ένα τρίτο, το πολυδιαφημισμένο Bifidus acti regularis, αλλά εδώ είναι το μυστικό για το Bifidus acti regularis. Το όνομα ακούγεται απίστευτα επιστημονικό, σωστά? Δεν είναι. Είναι ένα καταχωρημένο εμπορικό σήμα μάρκετινγκ που ανήκει στην Danone. Το ίδιο το βακτήριο είναι πατενταρισμένο από την εταιρεία. Η υπόσχεση που σας πουλάνε είναι απλή. Τρώτε Activia κάθε μέρα και το πεπτικό σας σύστημα λειτουργεί καλύτερα. Πριν από χρόνια, η Danone προσπάθησε να λάβει επίσημη έγκριση για αυτόν ακριβώς τον ισχυρισμό υγείας από την EFSA, Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων. Το αποτέλεσμα. Η Danone αναγκάστηκε να αποσύρει την αίτησή της πριν απορριφθεί επίσημα. Δεν μπόρεσαν ποτέ να αποδείξουν επιστημονικά τα πεπτικά ωφέλη σύμφωνα με τα απαιτούμενα ευρωπαϊκά πρότυπα. Δεν μπορούν νομικά να γράψουν «βελτιώνει την ομαλότητα» ως ιατρικό γεγονός στην ετικέτα, αλλά εξακολουθούν να το υπονοούν στο μάρκετινγκ τους, χρησιμοποιώντας προσεκτικά επιλεγμένες λέξεις εντυπωσιασμού. Και ας μιλήσουμε για τη ζάχαρη. Ένα κεσεδάκι Activia με φράουλα από πλήρες γάλα περιέχει ένα παρασκεύασμα φρούτων, αλλά είναι φορτωμένο με ζάχαρη, σιρόπι γλυκόζης φρουκτόζης, τροποποιημένο άμυλο και τεχνητά αρώματα. Ένα τυπικό κεσεδάκι φτάνει εύκολα τα 15 με 17 γραμμάρια συνολικής ζάχαρης. Αυτό είναι απόλυτη ηρωνία για οποιονδήποτε προσπαθεί να βελτιώσει την υγεία του εντέρου του, επειδή οι υψηλές δόσεις ραφιναρισμένης ζάχαρης τρέφουν τα λάθος βακτήρια στο έντερό σας, καταστρέφοντας ενεργά το μικροβίωμά σας. Μάρκα 2. Επιδόρπια γιαουρτιού με φρούτα δέλτα και όλυμπος, το επιδόρπιο σε μεταμφίεση. Δεύτερα στη λίστα. Οι απίστευτα δημοφιλείς σειρές φρουτογιαουρτιών από τεράστιους ελληνικούς γαλακτοκομικούς κολοσσούς, όπως η Δέλτα και η Όλυμπος. Μιλάμε για τα γιαούρτια με φράουλα, ροδάκινο και κεράσι, που βρίσκονται στο ψυγείο σχεδόν κάθε ελληνικού σπιτιού. Εμπιστευόμαστε αυτές τις μάρκες, επειδή τα απλά παραδοσιακά τους γάλατα είναι βασικά είδη. Όμως, μέσα στα κεσεδάκια με τα φρουτογιαούρτια τους, αυτή η παράδοση εξαφανίζεται εντελώς. Ας κοιτάξουμε τις ετικέτες. Βλέπετε μια όμορφη φωτογραφία ενός φρέσκου ελληνικού ροδάκινου στο πλαστικό, αλλά γυρίστε το κεσεδάκι από την πίσω πλευρά. Τα συστατικά, γάλα, καλλιέργειες και ένα παρασκεύασμα φρούτων. Μέσα σε αυτό το παρασκεύασμα υπάρχουν τεράστιες ποσότητες προστιθέμενης ζάχαρης, σιρόπι γλυκόζης φρουκτόζης, πικτικά, συμπυκνώματα, χρωστικές ουσίες και αρώματα. Το πραγματικό, αληθινό φρούτο μέσα σε αυτό το κεσεδάκι είναι μια τεράστια μειοψηφία.
λιγότερο από μια κουταλιά από υπερβρασμένο φρούτο σε μια ολόκληρη μερίδα 150 γραμμαρίων. Αυτό που φαίνεται σαν ένα υγιεινό φρουτένιο σνακ είναι στην πραγματικότητα ένα βιομηχανικό μείγμα όπου το φρούτο χρησιμεύει απλώς ως νομικό πρόσχημα για να δοθεί όνομα στη γεύση. Το ζωντανό χρώμα προέρχεται από φυτικά συμπυκνώματα ή χρωστικές. Η έντονη γεύση προέρχεται από τεχνητά εργαστηριακά αρώματα. Το παχύ σώμα προέρχεται από το σιρόπι γλυκόζης. Δεν τρώτε ένα υγιεινό πρωινό. Τρώτε ένα γαλακτοκομικό επιδόρπιο που μεταμφιέζεται σε υγιεινή τροφή. Αν θέλετε γιαούρτι με φρούτα, αγοράστε απλό ελληνικό γιαούρτι και κόψτε ένα αληθινό φρέσκο ροδάκινο μέσα του. Παίρνει 10 δευτερόλεπτα και σώζει το πάγκρεά σας από μια τεράστια εκτόξευση της γλυκόζης. Μάρκα 3. Φρουτογιαούρτια με 0% λιπαρά, η παγίδα της δίαιτας. Τρίτα στη λίστα. Τα φρουτογιαούρτια με 0% λιπαρά. Σχεδόν κάθε μεγάλη μάρκα στην Ελλάδα έχει μια σειρά 0% λιπαρά ή free, η οποία προωθείται επιθετικά σε άτομα που προσπαθούν να χάσουν βάρος για το καλοκαίρι. Έχουν ένα τεράστιο 0% τυπωμένο στο μπροστινό μέρος, κάνοντάς σας να νιώθετε ότι τα καταναλώνετε χωρίς ενοχές. Εδώ είναι το βρώμικο κόλπο της γαλακτοβιομηχανίας. Όταν αφαιρείτε το φυσικό λίπος από το γάλα, η γεύση γίνεται επίπεδη, νερουλή και εντελώς ουδέτερη. Η παχιά, ικανοποιητική υφή του πραγματικού γιαουρτιού εξαφανίζεται. Λοιπόν, πως αυτές οι εταιρείες διορθώνουν την υφή και τη γεύση χωρίς να χρησιμοποιούν λίπος. Ρίχνουν μέσα ζάχαρη, τεχνητά γλυκαντικά και τροποποιημένα άμυλα. Τα τροποποιημένα άμυλα είναι υδατάνθρακες χημικά επεξεργασμένοι σε εργαστήριο για να αλλοιωθούν οι φυσικές τους ιδιότητες. Χρησιμοποιούνται ως φθηνή βιομηχανική κόλλα για να μιμηθούν την κρεμώδη υφή που παρήχε το λίπος που λείπει. Το αποτέλεσμα. Ένα φρουτογιαούρτι 0% λιπαρών που είναι γεμάτο άμυλα και έως και 13 γραμμάρια ζάχαρης ή χειρότερα τεχνητά γλυκαντικά όπως η ασπαρτάμι ή η σουκραλόζη που ξεγελούν την απόκριση της ινσουλίνης σας. Αφαιρέσατε τα υγιεινά, φυσικά γαλακτοκομικά λιπαρά που σας κρατούν χορτάτους και τα αντικαταστήσατε με χημικά πικτικά και ζάχαρη. Θα πεινάσετε ξανά σε 40 λεπτά. Δεν είναι διαιτητική τροφή. Είναι μια μεταβολική παγίδα. Μάρκα 4. Alpro. Η φυτική χημεία. Τέταρτη μάρκα. Alpro. Η φυτική εναλλακτική. Καταλαμβάνει τεράστια τμήματα στα ψυγεία του σκλαβενίτη σήμερα. Είναι εξαιρετικά δημοφιλή στους vegans, σε άτομα με δυσανεξία στη λακτόζη και σε εκατομμύρια Έλληνες κατά τη διάρκεια των περιόδων της νηστείας. Έχει πράσινη συσκευασία, οικολογικά μηνύματα και μια άβρα υπέρτατης υγείας. Όμως, ανεξάρτητες δοκιμές καταναλωτών σε όλη την Ευρώπη κατατάσσουν τακτικά τα βαριά επεξεργασμένα επιδόρπια σόγιας και αμυγδάλου στον απόλυτο πάτο όσον αφορά τη διατροφική ποιότητα. Το πρόβλημα δεν είναι ότι είναι φυτικά το πρόβλημα, είναι τι πραγματικά βάζουν μέσα τους για να μοιάζουν με γιαούρτι. Ας κοιτάξουμε τις εκδοχές τους με βανίλια ή φρούτα. Η πραγματική πρώτη ύλη, σόγια ή αμύγδαλα, συχνά αποτελεί μόλις το 10% του προϊόντος. Το υπόλοιπο, νερό, προστιθέμενη ζάχαρη, φωσφορικό ασβέστιο, ρυθμιστές οξύτητας, πικτίνες ως σταθεροποιητές, θαλασσινό αλάτι και ένα κοκτέιλ τεχνητών αρωμάτων. Η πραγματική βανίλια ή το φρούτο είναι συχνά λιγότερο από ένα κλάσμα του γραμμαρίου ανά 100 γραμμάρια προϊόντος. Η γεύση προέρχεται εξ ολοκλήρου από εργαστηριακά αρώματα. Οποιοσδήποτε αγοράζει Alpro για να έχει μια πιο καθαρή φυσική διατροφή σε σύγκριση με τα συμβατικά γαλακτοκομικά, θα σοκαριζόταν αν κοιτούσε αυτή τη λίστα συστατικών. Δεν απλοποιείτε τη διατροφή σας. Πληρώνετε μια premium τιμή πολυτελείας για ένα κύπελο με νερό που συγκρατείται από βιομηχανικά πικτικά και αρωματίζεται με τεχνητά εκχυλίσματα. Μάρκα 5. Παιδικά γιαουρτάκια. Delta Smart κάθετος Δανονίνο. Πέμπτα στη λίστα. Τα γιαουρτάκια που προωθούνται επιθετικά, ειδικά για τα ελληνόπουλα. Delta Smart, Δανονίνο και άλλα μικρά κεσεδάκια με έντονα χρώματα και χαρακτήρες κινουμένων σχεδίων. Προβάλλονται έντονα στις τηλεοπτικές διαφημίσεις ως απαραίτητα για την ανάπτυξη των οστών του παιδιού σας, εμπλουτισμένα με βιταμίνες και ασβέστιο. Αυτό είναι ίσως το πιο κοινικό μάρκετινγκ σε ολόκληρο το σούπερ μάρκετ.
Οι γονείς που δεν διαβάζουν τα ψηλά γράμματα υποθέτουν ότι αν προωθείτε για νήπια πρέπει να είναι εξαιρετικά αγνό. Στην πραγματικότητα, αυτά τα μικροσκοπικά κεσεδάκια είναι βόμβες ζάχαρης. Για να κάνουν το γιαούρτι υπερβολικά εύγευστο για τους νεαρούς, αναπτυσσόμενους γευστικούς κάλικες, οι κατασκευαστές τα φορτώνουν με σιρόπι γλυκόζης φρουκτόζης και ραφιναρισμένη ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο. Ένα μικροσκοπικό κεσεδάκι των 90 γραμμάρια μπορεί να περιέχει το ισοδύναμο ζάχαρης μιας εμπορικής σοκολατένιας μπάρας. Εκπαιδεύετε τον ουρανίσκο του παιδιού σας από την ηλικία των 3 ετών να περιμένει ένα υπερβολικά γλυκό, τεχνητό επιδόρπιο για πρωινό ως τον καθημερινό κανόνα. Οι προστιθέμενες βιταμίνες είναι ένα προπέτασμα καπνού για να αποσπάσουν την προσοχή σας από το γεγονός ότι ταΐζετε το παιδί σας σιρόπι υψηλής φρουκτόζης πριν καν πατήσει το πόδι του στον νηπιαγωγείο. Οι 3 ασφαλείς επιλογές, 5 κατηγορίες που πρέπει να βγάλετε από το καρότσι σας. Αλλά το αληθινό, αυθεντικό ελληνικό γιαούρτι, το καλύτερο στον κόσμο, υπάρχει ακριβώς εκεί, στους διαδρόμους του Σκλαβενίτη. Απλώς πρέπει να κοιτάξετε πέρα από το πολύχρωμο μάρκετινγκ. Εδώ είναι 3 επιλογές με καθαρά συστατικά, παραδοσιακές διαδικασίες και απόλυτη διατροφική ακεραιότητα. Ασφαλής επιλογή 1. Φάρμα Κουκάκι. Η παραδοσιακή γαλακτοβιομηχανία από το Κιλκής, στη Βόρεια Ελλάδα. Η Φάρμα Κουκάκι λειτουργεί με βαθύ σεβασμό στην παραδοσιακή ελληνική γαλακτοκομεία, προμηθευόμενη γάλα από τις πλούσιες αγροτικές πεδιάδες της Μακεδονίας. Ανοίξτε ένα κεσεδάκι από το απλό, παραδοσιακό γιαούρτι τους. Τα συστατικά: φρέσκο παστεριωμένο αγελαδινό γάλα και ζωντανή καλλιέργεια γιαούρτης. Αυτό είναι όλο. Τέλος. 2 συστατικά: μηδενική προστιθέμενη ζάχαρη, μηδενικά τεχνητά αρώματα, μηδενικά τροποποιημένα άμυλα, μηδενικά πικτικά. Μόνο αγνό, υψηλής ποιότητας ελληνικό γάλα και ένζημα. Η πλούσια φυσική υφή προέρχεται καθαρά από την απίστευτα υψηλή ποιότητα του γάλακτος και την παραδοσιακή διαδικασία ζύμωσης. Η γεύση έχει αυτή την τέλεια ελαφριά οξύτητα που υποτίθεται ότι έχει το πραγματικό γιαούρτι. Δεν είναι το απολύτως φθηνότερο στο ράφι, αλλά αυτό για το οποίο πληρώνετε είναι ένα ανώθευτο premium ακατέργαστο συστατικό. Ασφαλής επιλογή 2. Παραδοσιακό πρόβιο γιαούρτι σε πύληνα και σέδια, σταθόρης κάθετος δοδόνη. Αν θέλετε την απόλυτη, βιολογικά αγνή υπερτροφή, παραλείπετε εντελώς τα πλαστικά κεσεδάκια και αναζητάτε το παραδοσιακό ελληνικό πρόβιο γιαούρτι που πωλείται σε πύληνα δοχεία ή απλά παραδοσιακά πλαστικά κεσεδάκια με την πέτσα στην κορυφή. Μάρκες όπως ο Σταθόρης, η Δοδόνη ή τοπικά περιφερειακά γαλακτοκομεία. Αυτό είναι το γιαούρτι που έτρωγαν οι παππούδες μας. Το πρόβιο γάλα είναι φυσικά πιο πλούσιο, πιο κρεμώδες και πολύ υψηλότερο σε πρωτεΐνες και υγιεινά λιπαρά από το αγελαδινό γάλα. Επιπλέον, είναι πολύ πιο εύκολο για το ανθρώπινο σώμα να το χωνέψει, ακόμη και για όσους έχουν ήπια ευαισθησία στη λακτόζη. Το παχύ στρώμα της πέτσας στην κορυφή είναι το φυσικό γαλακτοκομικό λίπος που ανεβαίνει κατά τη διάρκεια της παραδοσιακής διαδικασίας ψησίματος και ζύμωσης. Είναι ένα σημάδι απόλυτης ελάχιστης επεξεργασίας. Καμία ομογενοποίηση, κανένα χημικό πικτικό. Απλώς ακατέργαστη, πανίσχυρη διατροφή, είναι απίστευτα χορταστικό. Ένα παραδοσιακό κεσεδάκι θα σας κρατήσει πλήρης για ώρες. Ασφαλής επιλογή 3. Φάγε Total κάθετος με έβγαλ έξτρα, αυθεντικό σκέτο στραγγιστό γιαούρτι. Και τέλος, ο χρυσός κανόνας της διατροφής με υψηλή πρωτεΐνη. Το αυθεντικό σκέτο στραγγιστό γιαούρτι, όπως το Φάγε Total ή το έβγαλ έξτρα. Το αληθινό ελληνικό γιαούρτι γεννιέται από μια φυσική διαδικασία στράγγισης, όχι από την προσθήκη χημικών πικτικών. Το γάλα που έχει υποστεί ζύμωση φιλτράρεται έντονα για να αφαιρεθεί ο πλεονάζων υγρός ορός γάλακτος. Αυτή η διαδικασία συμπυκνώνει εξαιρετικά το προϊόν, καθιστώντας το απίστευτα πηχτό, μαζικά πλούσιο σε πρωτεΐνες και φυσικά πυκνό. Δεν χρειάζεστε τεχνητά άμυλα ή ζωική ζελατίνη. Χρειάζεστε μόνο μια αργή, παραδοσιακή διαδικασία και εξαιρετικό γάλα. Κοιτάξτε τα συστατικά για το Φάγε Total 5% ή το Μευγάλ. Παστεριωμένο γάλα και ζωντανές ενεργές καλλιέργειες γιαούρτης. 2 συστατικά. Λόγω της διαδικασίας στράγγισης,
Η περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη είναι εκπληκτική. Συχνά αγγίζει τα 9 με 10 γραμμάρια καθαρής πρωτεΐνης ανά 100 γραμμάρια. Για όποιον αναζητά ένα γεύμα με υψηλή πρωτεΐνη και 0 ζάχαρη για μυϊκή αποκατάσταση ή απώλεια βάρους, αυτό είναι το απόλυτο καλύτερο προϊόν που μπορείτε να αγοράσετε σε ένα ελληνικό σούπερ μάρκετ. Αξίζει να κατανοήσουμε ακριβώς γιατί το αυθεντικό στραγγιστό ελληνικό γιαούρτι κοστίζει λίγο παραπάνω. Χρειάζονται περίπου 3 με 4 λίτρα φρέσκου γάλακτος για να παραχθεί μόλις 1 κιλό πραγματικού στραγγιστού γιαουρτιού. Για το κανονικό, νερουλό βιομηχανικό γιαούρτι, 1 λίτρο είναι αρκετό. Έτσι, όταν συγκρίνετε τις τιμές στο ράφι, σκεφτείτε ότι μέσα σε ένα μόνο κεσεδάκι αυθεντικού στραγγιστού υπάρχει κυριολεκτικά 3 φορές περισσότερο πραγματικό γάλα από αυτό που θα βρίσκατε σε ένα φθηνό ζαχαρούχο επιδόρπιο. Η αξία που πληρώνετε είναι η πραγματική βιολογική πυκνότητα. Συμπέρασμα: η γαλακτοβιομηχανία έχει μετατρέψει τα ψυγεία των σούπερ μάρκετ σε ναρκοπαίδιο. Danone Activia, γάλα που έχει υποστεί ζύμωση, το οποίο πουλάει κατοχυρωμένες με εμπορικό σήμα υποσχέσεις που δεν έχουν εγκριθεί από τις ευρωπαϊκές υγειονομικές αρχές. Επιδόρπια γιαουρτιού με φρούτα δελτά και όλυμπος. Γαλακτοκομικά επιδόρπια φορτωμένα με ζάχαρη που μεταμφιέζονται σε υγιεινά φρούτα. Φρουτογιαούρτια με 0% λιπαρά. Η παγίδα της δίαιτας που ανταλλάσσει το υγιεινό γαλακτοκομικό λίπος με τροποποιημένα άμυλα και τεχνητά γλυκαντικά. Άλπρο. Ατελείωτες λίστες βιομηχανικών πικτικών και εργαστηριακών αρωμάτων που κρύβουν την έλλειψη πραγματικών φυτικών συστατικών. Παιδικά γιαουρτάκια. Υγρές σοκολατένιες μπάρες που προωθούνται επιθετικά σε ανύποπτους γονείς. Οι 3 ασφαλείς, αυθεντικές ελληνικές επιλογές. Φάρμα κουκάκι. 2 συστατικά. Τοπικό αγελαδινό γάλα υψηλής ποιότητας από το Κιλκής. Παραδοσιακό πρόβιο, σε πύληνα. Ελάχιστη επεξεργασία, εξαιρετικά εύπεπτο, ακατέργαστη, διατροφική δύναμη. Φάγε, Total, κάθετος Μεύγαλ, σκέτο στραγγιστό. Αληθινή διαδικασία στράγγισης, τεράστια περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη, 0 άχρηστα χημικά. Ο χρυσός κανόνας για τα ψώνια στο Σκλαβενίτη ή σε οποιοδήποτε ελληνικό σούπερ μάρκετ είναι πάντα ακριβώς ο ίδιος. Διαβάζετε τη λίστα των συστατικών. Αγνοείτε εντελώς την όμορφη συσκευασία στο μπροστινό μέρος. Ένα καθαρό αληθινό γιαούρτι έχει ακριβώς 2 συστατικά. Γάλα και ζωντανές καλλιέργειες. Εάν η λίστα είναι μεγάλη, μια εταιρεία αντισταθμίζει μια φθηνή διαδικασία παραγωγής με εργαστηριακή χημεία. Αφήστε ένα σχόλιο με τη μάρκα γιαουρτιού που έχετε αυτή τη στιγμή στο ψυγείο σας. Ας δούμε πόσοι από εμάς έχουμε ξεγελαστεί από τη συσκευασία. Εάν αυτό το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο, αφήστε ένα like και κάντε εγγραφή. Στο επόμενο βίντεο θα αποκαλύψουμε και άλλα προϊόντα στα ελληνικά σούπερ μάρκετ που φαίνονται υγιεινά, αλλά δεν είναι σε καμία περίπτωση. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, διαβάζετε τις ετικέτες σας.